Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στην εκπομπή Eurovision Flashback. Μία αναδρομή σε συμμετοχές του διαγωνισμού τραγουδιού της Eurovision. Καθίστε αναπαυτικά και απολαύστε αγαπημένα τραγούδια. Σημερινός μας σταθμός το 1991 και οι συμμετοχές των χωρών εκείνης της χρονιάς. Ο διαγωνισμός διεξήχθη στις 4 Μαΐου στη Ρώμη. Την Κύπρο εκπροσώπησε η Έλληνα Πατρόκλου, την οποία φιλοξενούμε με το τραγούδι SOS. Hello everybody. Είμαι εδώ με το φίλο μου τον Λουκά. Έχω φέρει μια βαλίτσα γεμάτη 1991. Είναι γεμάτη ρούχα του τότε, τραγούδια του τότε, εικόνες του τότε. Και πάμε να τα δούμε και να τα ακούσουμε. Το πρώτο πράγμα που μου έρχεται στο μυαλό από αυτή τη συμμετοχή είναι κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων του βίντεο κλιπ. Είχαμε ένα ατυχές γεγονός, μας επιτέθηκε ένα φίδι, είμαστε στο φαράγγι των φιδιών. Ευτυχώς όλοι σώοι και ευλαβείς, αλλά από τότε έχω μια φοβία όταν ανεβαίνω στην Κύπρο, στα βουνά μας, στα λαγκάδια μας, δεν ξέρω και εγώ τι. Και το άλλο θυμάμαι λίγο αυτό το ρίγος σε όλο το σώμα μόλις ανέβηκα στη σκηνή. Buonasera, buonasera, good evening. Buonasera a tutti voi amici che ci state seguendo dall'Europa e da una parte del resto del mondo. Benvenuti al 36esimo premio Eurovisivo qui a Roma dal Teatro 15 di Cinecittà. Η Ρώμη είναι μια υπέροχη πόλη. Πολύ θα ήθελα να είχα το κουράγιο και την ψυχή να τη γυρίσω όλοι, αλλά με τις πρόβες και όλα αυτά ήμουνα η μοναδική που μάλλον δεν είδα όσο έπρεπε να είχα δει, αλλά την έχω μέσα στην καρδιά μου, δηλαδή δεν ξέρω, όποτε ακούω Ρώμη σκέφτομαι SOS, Eurovision, Ρίγος.
Εντάξει, δεν ήμουν πάρα πολύ τρακαρισμένη πριν βγω. Είχα μια φοβερή ομάδα μαζί μου. Είχα φιλαράκια κολλητά. Εννοείται τον Άλεξ Παναγή. Τον έφερα από την Αμερική με το Έτσι Θέλω, σπούδαζε εκεί πέρα. Ό,τι και να γίνει, του λέω θα είσαι μαζί μου. Ήταν ο Άλεξ Παναγή, Νάσια Δραχονίτου, Ελένη Σάβα, Δαλιδά Μιτζή. Καταπληκτικοί τραγουδιστές, καταπληκτικά παιδιά και μέχρι τώρα τους ευχαριστώ πολύ. Η αγωνία μας ήταν ελάχιστη. Εντάξει. Δηλαδή τα πρώτα 5 δευτερόλεπτα είναι αυτό το ρίγος που σε διαπερνά και μετά το απολαμβάνεις μέχρι τέλους. Η πιο σημαντική στιγμή για μας στον απόψινό διαγωνισμό έφτασε. Είναι η σειρά της Κύπρου. Ένα υπέροχο μεσογειακό νησί, όπως λέει η παρουσιάστρια. Του Κύπρου έρχεται μια νεαρή τραγουδίστρια, η Έλενα Πατρόκλου, με τη σύνθεση του Κύπρου Χαραλάμπου σε στίχους Ανδρέα Χρήστου. SOS. Στα φωνητικά, ο Άλεξ, η Νάσια, η Δαλιδά και η Χέλεν. Τα κοστούμια είναι της Κίκας Ιωαννίδου. Να δούμε την κάρτα της Έλενας. Tutto il bene e tutto il male del mondo. Io che ho avuto solo te, non ti perderò, non ti lascerò per cercare nuove avventure. Io che amo solo te, io mi fermerò e ti regalerò quel che resta della mia gioventù. Grazie Elena, io ho apprezzato moltissimo l'impegno che questi artisti hanno avuto nel preparare queste cartoline. Avete notato la perfezione della pronuncia italiana, non è Μας συγχαίρει για την facile. καλή μας προφορά στα Ιταλικά. Elena porta in gara una canzone dal Την titolo ορχήστρα SOS. διευθύνει ο Άλεξ Il Ζωγράφου. testo dice ovunque abbiamo ferito la terra e inquinato il cielo. Και το τραγούδι επιβεβαιώνει το γεγονός ότι οι νέοι σήμερα είναι ευαίσθητοι στα οικολογικά προβλήματα. SOS για τον πλανητική. Dirige Την l'orchestra ορχήστρα della λοιπόν Rai διευθύνει ο Άλεξ Maestro Ζωγράφου. Alexandro Schiruzzografi. Η Έλενα Πατρόκλου τραγουδά για την Κύπρο SOS. Ευχόμαστε καλή επιτυχία. Elena Patroclu. Στο τρίτο πλανήτη ποτέ δεν σβήσαν οι φωτιές. Πως μοιάζει με τρελό κομίτι γεμάτο με πυρηνικές. Τον ήλιο κάναμε εχθρό μας, παντού πληγώσαμε τη γη. Πολύναμε τον ουρανό μας και ρίχνει οξυνή βροχή. Τα ψάρια βγαίνουν στη στεριά, παντού οι άνθρωποι σωπαίνουν, δεν ξέρουν τι να κάνουν πια. Εδώ πλανήτη ζει, εδώ πλανήτη ζει. SOS, SOS, SOS.
στεναχωρέθηκα πάρα πολύ για την Ελλάδα τότε. Γιατί ήταν ένα τόσο ωραίο τραγούδι. Τόσο καλή ερμηνεία της Σοφίας Βόσου και πιστεύω αδικήθηκε, ρε παιδί μου. Βγήκε ο σαξοφωνίστας τρακαρισμένος, δεν ξέρω τι έκανε εκεί πέρα, έπαιξε το σόλο όπως ήθελε και λίγο της τύχησε αυτό το πράγμα. Εντάξει, συμβαίνουν και αυτά. Και τη νύχτα μου ντυθείς, αν έρθεις και στο σώμα μου κρύψεις, αν έρθεις και τα δίχτυα μου μπλεχτείς, ένα να ξέρεις δεν θα προδοθείς. Αν έρθεις και τη νύχτα μου ντυθείς, αν έρθεις και στο σώμα μου κρύψεις, αν έρθεις και στα δίχτυα μου μπλεχτείς, ένα να ξέρεις δεν θα προδοθείς. Στους ανέμους είμαστε ανοιχτοί, ας ό,τι ζούμε είμαστε πιστοί, ας ο έρωτα μας δεν είναι γνωστή, τα δυο κορμιά μας ήδη κρεμαστεί. Θα'ναι σαν να μπαίνει η άνοιξη, θα'ναι ουρανού κατάνοιξη, θα'ναι σαν να μπαίνει η άνοιξη στα ξαφνικά. Κέρδισε η Καρόλα, η οποία εξαιρετική τραγουδίστρια. Είχα ξαναπάει παλιά σε ένα άλλο Eurovision, που πάλι τραγουδούσε μικρούλα τότε, δεν πήγε πολύ καλά. Όχι, μάλλον βγήκε 30, δεν θυμάμαι, τέλος πάντων. Ήταν η χρονιά της τότε, το 91, που για μένα έπρεπε να ήταν η Αμίνα. Δεν πειράζει, ας μην μου κρατήσει κακία όταν το δει. Och det är ljus som himlen.
Ναι, και να μην ξεχάσουμε το θρίλερ. Γαλλία-Σουηδία ισοβαθμίσανε στις ψήφους και μετά μετράγαν το 12. Εγώ δεν θα ήθελα να είμαι σε αυτή τη θέση. Πραγματικά προτιμώ να είμαι στην ένατη θέση που ήμουνα παρά να πάω στην πηγή και να μην πιω νερό. Στο ένα δηλαδή. Προτιμούσα την άμυνα. Εύχομαι δηλαδή να μην το ακούσει η Καρόλα. Αλλά μου άρεσε και σαν τραγούδι, μου άρεσε η παρουσία της, μου άρεσε αυτό το ethnic. Τι να κάνουμε, αυτά έχει η ζωή. Quelle dérision, c'est le dernier qui a parlé, qui a raison, sans condition, comme si. Oh, comme ça, ici. Oh, là-bas. Εγώ τρελαινόμουν για το τραγούδι της Πορτογαλίας. Ντούλτσιο Πόντες. Τι ωραία τραγουδίστρια αυτή, τι ωραίο τραγούδι. Αλλά δεν ξέρω, μάλλον δεν το εκτιμήσαν οι Ευρωπαίοι όπως θα έπρεπε. Τρελάθηκα που το Ισραήλ ήταν τρίτο. Καθόλου δεν θα έπρεπε. Δηλαδή δεν του αξίζει αυτό το πράγμα. Τι να πω. That's life. כאן את כל שיריי אני ניגנתי והלכתי במסע לילי כאן בנעוריי אני הגעתי על חלקת האלוהים שלי על חלקת האלוהים שלי כאן נולדתי כאן נולדו לי ילדיי כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי ואחרי שנים אלפיים סופרים דודיי כאן את שולחני אני ערכתי בת של לחם פרח רענן דלת לשכנים אני פתחתי ומי שבא לומר לו אהלן ומי שבא לומר לו אהלן כאן נולדתי כאן נולדו לי ילדיי כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי ואחרי שנים אלפיים סופרים דודיי כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי ואחרי שנים אלפיים כאן נולדתי כאן נולדו לי ילדיי כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי ואחרי שנים אלפיים סופרים דודיי כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי ואחרי שנים אלפיים סופרים דודיי. Eurovision Flashback. Σύντομη διακοπή, επιστρέφουμε αμέσως.
Ζήτησε τη γνώμη μου, Αντρόνικε. Το θέμα με τη δοξαμένη πρέπει να ξεκαθαρίσει. Πολλές κουβέντες πρέπει να ξεκαθαρίσουν παλού. Καλά ρε Μιχαήλ. Ούτε μια κουβέντα δεν μπορούμε να πούμε. Που την ημέρα που σε είδα πόνοι μπορώ να σε βγάλω παιδερκιά. Τις νύχτες που ησυχάζουν τα πλάσματα, φέρνει ο αέρας στα αυτιά μου το κλάμα της. Κι αγκαμώ. Τις βαλούς, τις ζηνοβιές. Για να με δαμέ. Τσάι και στην κέφια για μου έτσι του ζουντισμένοι όπως ήτουν. Κάπου πήγε να έρθει. Χαριτίνη! Κόρη μου! Τη μετάδοση της σειράς φέρνει κοντά σας η Χλωρίνη Ντομέστος. Γιατί να ξοδεύετε για τόσα πολλά προϊόντα όταν με μία Χλωρίνη Ντομέστος και καθαρίζετε και απολυμμένετε σε βάθος μπάνιο και πατώματα. Χλωρίνη Ντομέστος. Καθαριότητα, απολύμανση και οικονομία μαζί. Μείνε μέσα όνειρα μου, γίνε φόβος και χαρά μου. Μείνε μέσα στη ζωή μου, μείνε. Καταλαμβάνω εξαπίνεις. Μες στο μαγιού της μυρωδιές τα κόκκινα κεράσια. Ένα ποτήρι θάνατο θα πιω, απόψε να μεθυσώ. Ποια είναι η δίδυμη αδελφή του Θεού Απόλλωνα? Καλώς ήρθατε στο δεύτερο μισό της εκπομπής Eurovision Flashback. Μία αναδρομή σε συμμετοχές του διαγωνισμού τραγουδιού της Eurovision. Σημερινός μας σταθμός το 1991 και οι συμμετοχές των χωρών εκείνης της χρονιάς. Ο διαγωνισμός διεξήχθη στις 4 Μαΐου στη Ρώμη. Την Κύπρο εκπροσώπησε η Έλληνα Πατρόκλου, την οποία φιλοξενούμε με το τραγούδι SOS. Στον τρίτο πλανήτη ποτέ δεν σβήσαν οι φωτιές. Πως μοιάζει με τρελό κομίτι γεμάτο με πυρηνικές. Τον ήλιο κάναμε εχθρό μας, παντού λιγώσαμε τη γη. Μολύναμε τον ουρανό μας και ρίχνει όξινη βροχή.
Ιουγκοσλάβα, τα ήθελε και πήγε όπως πήγε. Δεν ήταν άσχημο το κομμάτι, αλλά έκανε λίγα τρελά, δεν ξέρω. Ήθελε να δημιουργήσει ένα κλίμα γύρω της, να την κυνηγούν οι κάμερες και λίγο της βγήκε, της ήρθε μπούμεραγκ. Δεν πήγε καλά. Εκεί έπρεπε να ήταν. Στεναχωρέθηκα που η Αυστρία κατέληξε με 0 βαθμούς. Είναι και η χώρα που έχω σπουδάσει και την αγαπώ την Αυστρία, τη Βιέννη ειδικά. Ήταν μια ωραία μπαλάντα, δεν το περίμενα. Και καλός τραγουδιστής. Eurovision, τι μας κάνεις. Im Regen, ich hab dich gesehen, ein Lächeln wie sanfte Magie. Verzaubert, erfroren, ganz in dir verloren, Gefühle so tief wie die Nacht. Stilles Begreifen und Sehnsucht nach mehr, zärtliche Augen will dir gehören. Venedig im Regen, lass uns diese Nacht einfach träumen. Venedig im Regen, das Ende der Nacht einfach träumen. Αχ, αυτό με άγχωνε πιο πολύ από όλα, το να πάω πρώτη πρόβα και να αντιμετωπίσω 60 άτομα ορχήστρα. Δηλαδή δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Είχα και το άγχος πώς θα βγει το κομμάτι. Καμιά φορά ο κάθε μαέστρος το περνά όπως θέλει. Βγήκε καταπληκτικά. Είχαμε και εξαιρετικό μαέστρο εμείς, τον Άλεξ το ζωγράφο. Εντάξει, πιστεύω ότι ήταν από τα τραγούδια του SOS που τα αποδώσανε δηλαδή τέλεια. Τι να πει και η Σοφία Ιβόσου με την Άνοιξη, δηλαδή την κατέστρεψε τη γυναίκα. Signori professori d'orchestra, 58, un applausone, vi aspetta un compito duro. E grazie alla nostra orchestra che eseguirà tutte le canzoni insieme agli artisti di questa sera, completamente dal vivo, è naturale. Guarda quelle cabine bianche. Chi sono quei signori? I commentatori, ce ne sono tantissimi che faranno la traduzione simultanea di quello che diciamo noi. Veramente? Tutto tradotto. Speriamo non tutto. Magari. Vi auguriamo un buon lavoro, good work e buon travaglio, francese e inglese. Grazie per la vostra collaborazione. Grazie, ciao a tutti. Να το κουκλάκι ο Ισπανός. Τον κυνηγούσα με τη φωτογραφική να το φωτογραφίσω. Παπαρατσικά εντελώς, πιτσιρίκα εγώ. Τα μυαλά στα καγκελά, τέλος πάντων. Περίμενε αυτός να έρθει. Δηλαδή πρώτος, δεύτερος, εκεί να τον τραριστεί. Τελικά τέταρτος νομίζω έτσι. Δεν του άξιζε. Έπρεπε πιο μπροστά να πάει και όμορφος. Και τέλειο τραγούδι και ωραίος ερμηνευτής. Κρίμα. Bailar de lejos no es bailar.
es como estar bailando solo. Tú bailando en tu volcán y a 2 metros de ti, bailando yo en el polo. Oh, probemos una sola vez bailar pegados como el fuego, abrazados al compás, sin separar jamás tu cuerpo de mi cuerpo. Bailar pegados es bailar, igual que baila el mar, con los delfines, corazón con corazón, en un solo salón. Dos bailarines, abrazadísimos los dos, acariciándonos, sintiéndonos la piel. Nuestra balada va a sonar, vamos a probar, probar el arte de volar. Bailar pegados es bailar. Bailar pegados es bailar. Es bailar. Η Αγγλία έχει παράδοση στα καλά τραγούδια που στέλνει στη Eurovision. Εκείνη τη χρονιά, τη δικιά μου, το 1991, δεν με ενθουσίασε. Δηλαδή, δεν ξέρω, και το τραγούδι δεν μου πολύ άρεσε, αλλά και η απόδοση ήταν λίγο μέτρια. Είχαν τονικά προβλήματα οι κοπέλες, κυνηγούσαν τον τόνο, τη τσιπούρα, δεν ξέρω κι εγώ. Τέλος πάντων. Just through being born, and every day is a compromise for a grain of gold. And half the world has too much, their only hunger is the greed. Through politics and ignorance, half the world in need. A message to your heart, it's alright. Λοιπόν, με ψήφισαν 3 χώρες με 12, Μάλτα, Ελλάδα, Γαλλία, εξεπλάγιν με το 12 της Γαλλίας, δηλαδή παραδοσιακά δεν μας ψηφίζει η Γαλλία. Συγκινηθήκανε από ό,τι άκουσα με το βίντεο κλιπ που είχαμε τη Χελώνα. Αν θυμάσαι στην παραλία, τέλος πάντων, βάση περιπτώσει. Αλλά λέω, όταν παίρνεις 3 12 από 3 χώρες, κάτι είδαν αυτοί και σε ψηφίσανε. Δεν έπρεπε να σε ψηφίσουν άλλες 15. Λέω εγώ τώρα. Τέλος πάντων, με ψηφίσαν άλλες 7-8 χώρες νομίζω. Τέλος πάντων, ας το πιούμε και αυτό το ποτήρι και φτάσαμε στην 1η θέση. Και 12 βαθμούς στην Κύπρο από τη Μάλτα. Cipro 12 punti. Could it be you and me? You and me. We're all the men. Let's pretend. Won't you jump on me? If I'm to blame at all, I'll say I'm sorry. But you're the standing tall. I'm looking for your turn. I'm waiting for a love I knew so well. Ooh, yeah.
Κύπρο. 12 βαθμοί για την Κύπρο από τη Γαλλία. Ecco, 12 punti a Cipro. C'est le dernier qui a parlé, qui a raison. Non, c'est le dernier qui a parlé, qui a raison. Και 12 βαθμούς στην Κύπρο από την Ελλάδα. 12 punti per Cipro. Oh my God, το Ισραήλ μου έδωσε 6 βαθμούς και εγώ το κακολόγησα. Δεν μου άρεσε το κομμάτι του. Δεν περάσει. Από Ιρλανδία 5 βαθμοί. Ούτε η Ιρλανδία μας ψηφίζει συνήθως, έτσι. Νομίζω δεν κάνω λάθος. Ήταν μια μικρή νίκη κι αυτό. 5 βαθμοί στην Κύπρο από την Ιρλανδία. 5 punti per Cipro. Τελικά βγάζω το εξής συμπέρασμα. Οι γαλλόφωνες χώρες με ψηφίσανε. Λουξεμβούργο, Γαλλία. 4 βαθμοί για την Κύπρο από το Λουξεμβούργο. 4 punti per Cipro. Πήρα ένα τριάρι από την Ισλανδία, ένα από την Πορτογαλία. Δεν πειράζει, όμως αγαπώ την Πορτογαλία. Για μένα έπρεπε να ήταν μέσα στις πρώτες 3 θέσεις. Τέλεια, Τούλτσιο Πόντες. Ευχαριστώ για το τριάρι σου, αγάπη. Κύπρος, 3 βαθμοί. Cyprus, 3 punti al Cipro. Núna ertu hjá mér, Nína. Strýkur mér vanga, Nína. Og haft í höndina á mér, Nína. Því þú veist að ég mun aldrei aftur, ég mun aldrei, aldrei aftur, aldrei aftur eiga stund með þér. Cyprus, 3 points. Κύπρος, 3 βαθμοί. 3 points. Από την Πορτογαλία. Não condeno esta paixão, esta mágoa nas palavras, que a guitarra vai gemendo também. Eu não pedirei perdão quando gozar o pecado e voltar a dar de mim, porque eu quero ser feliz e a justiça não se diz. Não quero o que o fado quer dizer. Είδες που στόπα, Ιουγκοσλαβία. Μπορώ να κουβαλά μια τρέλα η κοπέλα. Τους 2 πόντους τους έδωσε όμως η Ιουγκοσλαβία. Brasil, me ne treba Brasil.
Πώς να κάνεις το καλό και το κάνεις μισό, δηλαδή. Μου δίνει 1 βαθμό η Γερμανία. Κάντο 4, κάντο 3. Θα χαρώ. Αλλά 1. Ένας βαθμός για την Κύπρο από τη Γερμανία. Θυμάμαι τη βραδιά της Eurovision. Ήταν παρουσιάστρια η... Αχ, πώς τη λένε? Τσιγκουέντι. Η οποία με τον Τότο Κουτούνιο εννοείται. Και είχε τραγουδήσει παλιά στη Eurovision, τέλος πάντων δεν θυμάμαι τη χρονολογία, το 64 κάπου εκεί, το νόνο λετά, νόνο λετά, νόνο λετά κλπ. Κλπ. Nonno l'età, non ho l'età per amarti, non ho l'età per uscire sola con te. Ήθελα πάρα πολύ να την γνωρίσω γιατί το θυμόμουν το κομμάτι. Αγέννητη ήμουνα, δεν το θυμόμουν το κομμάτι, το είχα ακούσει το κομμάτι. Εντάξει, πολύ αγέννητη. Αλλά το ήξερα και ήθελα πάρα πολύ να γνωρίσω και τον Τότο Κουτούνιο. Μου άρεσε το κομμάτι. Θα το βάλουμε, να παίξει. Τώρα. Sotto lo stesso sogno, insieme, unite, unite, you rock. Senza frontiere, per te sotto le stesse bandiere, io e te sotto lo stesso cielo, insieme. Unite, you rock. Sempre più liberi noi, non è più un sogno, non sei più da solo, sempre più in alto noi, dammi una mano che prendiamo il volo, l'Europa non è lontana, c'è una canzone italiana per voi, insieme, unite, unite, you rock. Τι ωραία στιγμή ο Τότο Κουτούνιο στο πιάνο, η Τσιγκουέντι να τραγουδάει το κομμάτι του 64 νόνο λετά και να κάνει δεύτερες ο Τότο Κουτούνιο μαζί της. Πολύ ωραία στιγμή, δηλαδή όπως το σκεφτήκανε, νομίζω συγκίνησε τους πάντες. Non ho l'età, non ho l'età per amarti, non ho l'età per uscire solo con te. Se tu vorrai aspettarmi, quel giorno avrai tutto il mio amore per te. Θέλετε να σας πω τι θέλω να ακούσω τώρα? Μιλάς πολύ, ζητάς πολλά. Αναστάζιο. Δεν ξέρω πώς να σ' αγαπήσω, δεν ξέρω πώς να σου το πω, δεν ξέρω τι να σου χαρίσω, τι
να τελειώνουμε μια για πάντα. Δεν ήταν μπορετό να συνεχίσουμε, κάναμε λάθη πολλά. Μιλάς πολύ, ζητάς πολλά, βρες έναν τρόπο μια φορά. Τη βαρλανά τη σταματάς. Μιλάς πολύ, ζητάς πολλά. Μιλάς πολύ, ζητάς πολλά, βρες έναν τρόπο μια φορά. Τη βαρλανά τη σταματάς. Μιλάς πολύ, ζητάς πολλά. Ήταν μια υπέροχη διαδρομή από το 1991 μέχρι σήμερα. Ήρθανε τόσο όμορφες στιγμές και σκηνές στο μυαλό μου. Λουκά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με κάλεσες και τα θυμηθήκαμε όλα αυτά μαζί. Και εύχομαι καλή συνέχεια και στις επόμενες εκπομπές σου. Φιλιά σε όλους. Αυτά είχαμε σήμερα για σας. Ευχόμαστε να περάσετε όμορφα μαζί μας και σας ευχαριστούμε πολύ που μας κάνατε συντροφιά. Γεια χαρά!